Καλά κάνεις και την κάνεις την ερώτηση, καθώς εσύ είσαι καταρχήν την καλεσμένη μας. Είναι η κυρία Σόνια Νυμφοπούλου, κτηνίατρος. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ήρθατε να πούμε τα πάντα για τα κατοικίδια μας, για το πώς θα πρέπει να τα φροντίζουμε, τι υποχρεώσεις έχουμε. Όχι. Είπαμε πριν ότι ήταν να μην έρθετε μόνοι σας στο στούντιο, αλλά μαζί με το κατοικίδιο το δικό σας, αλλά είναι λίγο μεγάλο, ναι. Τι σκυλάκι. Είναι γερμανικός πιμενικός. Δεν το λες σκυλάκι. Όχι, δεν το λες σκυλάκι. Σκυλάκι το λες, μωρέ, εντάξει. Πάντως εγώ ήδη άρχισα να δέχομαι βολές, λέω. Από κυρίες οι οποίες έχουν κατοικίδια και μου λένε γιατί είσαι έτσι, λέει, και δεν θέλεις, λέει, ένα κατοικίδιο μέσα στο σπίτι. Γιατί δεν έχει συνηθίσει. Αυτό. Εάν θα πάρεις ένα κατοικίδιο κάποια στιγμή, θα δεθείς τόσο πολύ μαζί του που δεν θα μπορείς να το αποχωριστείς με τίποτα. Είναι όλα δηλαδή θέμα συνήθειας. Είναι επειδή δεν το έχει ζήσει ποτέ, φαντάζομαι. Ένας πιμενικός μες στο σπίτι είναι πρακτικό. Όχι, ο πιμενικός όχι. Εντάξει, ο πιμενικός είναι για αυλή, έτσι, γιατί ταλαιπωρείται και το ζώο αν δει μέσα στο σπίτι. Δεν θέλει λουράκι, ρε Σιά, δεν θέλει αλυσίδα να... Όχι, είναι από τα πολύ υπάκουα ζώα, γι' αυτό άλλωστε χρησιμοποιείται και στην αστυνομία, έτσι. Δηλαδή είναι από τα πολύ υπάκουα ζώα ο γερμανικός πιμενικός, είναι πολύ εύκολο να εκπαιδευτεί. Οπότε δεν χρειάζεται λουράκι. Είναι από τα ζώα που δεν χρειάζονται και λουράκι. Είναι δίπλα σου και περπατάει δίπλα σου χωρίς να χρειαστεί κάτι άλλο. Ας ξεκινήσουμε λίγο από τα πρακτικά. Γιατί οι περισσότεροι εδώ στη Θεσσαλονίκη μένουμε σε διαμερίσματα. Εκτός από αυτούς που έχουν τη δυνατότητα να μένουν έτσι λίγο πιο έξω από την πόλη. Μπορούμε να έχουμε ένα κατοικίδιο, είναι σωστό να έχουμε ένα κατοικίδιο στο διαμέρισμά μας? Κοιτάξτε, η επιστήμη έχει προχωρήσει τόσο πολύ στις μέρες μας που μας δίνει πλέον όλα τα εφόδια ώστε να μπορέσουμε να ελαχιστοποιήσουμε κάποιους κινδύνους από την συνύπαρξή μας με ένα κατοικίδιο, ακόμα και μέσα στο σπίτι. Έτσι. Βέβαια, θα πρέπει, αν είναι μέσα στο σπίτι το κατοικίδιο, να είναι μικρόσωμο. Γιατί πρώτα απ' όλα και για πρακτικούς λόγους, αλλά και δεύτερον και για το ζώο το ίδιο, να μην ταλαιπωρείται. Γιατί τα μεγαλόσωμα ζώα έχουν συνηθίσει να τρέχουν, να είναι σε εξωτερικούς χώρους. Δεν μπορούμε να πάρουμε ένα καυκάσιο, ένα γερμανικό πιμενικό, να το κλείσουμε σε ένα διαμέρισμα 60 τετραγωνικά. Από αυτή την άποψη. Κατά τα άλλα, αν τηρούμε κάποιους απλούς κανόνες, τους οποίους θα τους τηρούσαμε, φαντάζομαι, και όχι αν είχαμε ένα κατοικίδιο και για οποιοδήποτε άλλο λόγο, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με την συγκατοίκησή μας. Και τι εννοώ? Αν έχουμε ένα μικρό σκυλάκι, παραδείγματος χάρη, πρώτα απ' όλα, μετά την ενασχόληση με το ζωάκι μας, θα πρέπει να πλένουμε απλώς τα χέρια μας πριν οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητά μας και συνήθως πριν φάμε. Πράγμα το οποίο το κάνουμε και χωρίς να έχουμε ένα σκυλάκι, έτσι. Ένα. Αυτό. Δεύτερον, θα πρέπει να επισκεφτόμαστε τον κτηνίατρό μας ανατακτά χρονικά διαστήματα, γιατί είναι ζωντανός οργανισμός, όπως και να το κάνουμε. Δηλαδή, δεν είναι μια κούκλα που την παίρνουμε στο σπίτι. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός που έχει ανάγκες. Πρέπει να εμβολιάζεται ανατακτά χρονικά διαστήματα, συνήθως είναι μια φορά το χρόνο. Να τσεκάρουμε την υγεία του που και που. Να χρησιμοποιούμε τα μέσα που μας δίνει η επιστήμη, δηλαδή κάποια χαπάκια για τον εχινόκοκο που κολλάει και στον άνθρωπο, κάποιες σαμπούλες που βάζουμε για να μην κολλήσει ψήλους και τσιμπούρια που κολλάνε και σε εμάς. Πριν πούμε σε όλα αυτά τις υποχρεώσεις που πρέπει να έχουμε, όταν λέμε κατοικίδια, συνήθως το μυαλό μας πάει σε σκυλάκια ή γατάκια. Ναι. Υπάρχει τώρα τελευταία ο κόσμος έχει αρχίσει να φιλοξενεί και άλλα ζωάκια στο σπίτι του? Παλαιότερα, τώρα τελευταία όχι, γιατί οι εποχές είναι λίγο δύσκολες, ο άλλος το σκέφτεται περισσότερο. Παλαιότερα υπήρχαν πολλά, υπήρχαν ιγκουάνα, οσκεφίδια, χαμστεράκια, διάφορα τέτοια. Αλλά συνήθως μιλάμε για σκυλάκια και γατάκια όταν μιλάμε για κατοικίδια. Είναι λογικό στο σπίτι σου να έχεις ιγκουάνα? Πολλοί το κάνουνε. Εντάξει, απλώς το ιγκουάνα δεν είναι του στυλ του σκυλιού ή της γάτας που είναι πιο φιλικά με τον άνθρωπο, που μπορούν να τα χαϊδέψεις, να σου δώσουν αγάπη, να καταλάβεις δηλαδή τι αισθάνονται. Το ιγκουάνα είναι πιο... Όταν έχουμε ένα κατοικίδιο, ουσιαστικά πρέπει να πάρουμε απόφαση ότι έχουμε ένα ακόμη μέλος στην οικογένειά μας, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν το Πείτε μας δύο λόγια για τις υποχρεώσεις που έχουμε, αναλυτικά από το φαγητό του μέχρι το γιατρό του. Λοιπόν, τη βόλτα του. Τη βόλτα στις πιο ακατάλληλες ώρες. Αυτό είναι μαθαίνει. Νομίζω ότι δεν θα πάρει ποτέ κατοικίδιο. Μαθαίνει να πηγαίνει τη βόλτα του στις συγκεκριμένες ώρες, αρκεί να ασχοληθούμε μαζί του. Αλλά για να το πας βόλτα το σκυλάκι, τώρα έκουσα και την απάντηση βέβαια, πρέπει να το πας την ώρα που εσύ δεν έχεις να κάνεις κάτι άλλο. Πότε δεν έχεις να κάνεις κάτι άλλο, θες να ξεκουραστείς, θες λίγο να... Μπορείς επίσης να μάθεις το σκυλάκι σου να ακολουθήσει τους δικούς σου ρυθμούς. Δηλαδή. Σε ένα μεγάλο βαθμό, δηλαδή να το μάθεις, να το ταΐζεις συγκεκριμένες ώρες, ώστε συγκεκριμένες ώρες να το βγάζεις βόλτα για να κάνει την ανάγκη του και να μην ενοχλεί και το δικό σου το πρόγραμμα. Είναι θέμα όλα ασχολίας, δηλαδή δεν μπορούμε να πάρουμε ένα σκυλάκι, ένα γατάκι και να το αφήσουμε να το παραδείσουμε. Πρέπει να ασχοληθούμε μαζί του. Καλύτερα μην παίρνεις. Ναι. Πρέπει να ασχοληθούμε μαζί του και αυτό να μάθει εμάς και εμείς να μάθουμε αυτό. Έτσι.
Είστε υπέρ του να εκπαιδεύονται τα σκυλάκια? Εξαρτάται. Υπάρχουν σκυλάκια τα οποία εκπαιδεύονται απλώς με τον ιδιοκτήτη. Δηλαδή, αν ασχοληθεί ο ιδιοκτήτης λίγο και με μια επιβράβευση που θα έχει στο κάτι καλό που κάνει ή στο αν ακούει αυτά που του λέει ο ιδιοκτήτης, εκπαιδεύεται απλά έτσι. Και υπάρχουν και ζώα που πρέπει να πάνε σε εκπαιδευτή. Έτσι, μιλάμε βέβαια και για μια διαδικασία που κοστίζει και είναι και χρονοβόρα, έτσι. Κοιτάξτε, συνήθως τα ζώα σε 2-3 μήνες μαθαίνουν. Δηλαδή, μετά τον 6ο-7ο μήνα της ζωής τους πηγαίνουν σε έναν εκπαιδευτή, μέσα σε 2-3 μήνες έχουν μάθει. Δεν είναι τόσο δαπανηρή όσο τη φανταζόμαστε. Πάω να ρωτήσω κάτι. Θες να κάνεις άλλου ιατρικού περιεχομένου ερώτηση? Να πάω λίγο αλλού. Πάνε λίγο αλλού. Πάντως και οι τιμές, λίγο. Μου φάνηκαν λίγο κάπως. Με ποια έννοια? Τον πήγανε για κούρεμα κάτι φίλο ένα σκύλο. Εξαρτάται που θα το πάμε και για κούρεμα. Ναι. Δεν θα τον πάρουμε μαζί μας έξω το βράδυ. Ακόμη και το να αγοράσεις ένα σκυλάκι ράτσας κοστίζει. Το να το αγοράσεις το καταλαβαίνω, ειδικά όταν είναι καθαρό αίμο. Καθαρό αίμο, ναι. Έτσι όταν είναι δηλαδή... Μπορούμε να μην αγοράσουμε και να υιοθετήσουμε ένα από τα ημίαιμα τα οποία είναι και πολύ έξυπνα. Ναι, απλά και τώρα μην το πω, πώς θα το πω, η φροντίδα τους κοστίζει. Αυτό που επιβάσω δηλαδή είναι σωστό. Η φροντίδα τους κοστίζει. Η φροντίδα τους δεν κοστίζει τόσο πολύ, όσο αν σκεφτούμε ότι είναι ένας ζωντανός οργανισμός, παιδιά, όπως και να το κάνουμε. Είναι μέλος της οικογένειας. Δηλαδή δεν είναι μια κούκλα. Αυτό το ξαναλέω που θα την πάρουμε στο σπίτι και θα την έχουμε στην άκρη. Θέλει τη φροντίδα του, θέλει την περιποίηση του. Είναι σαν να μεγαλώνουμε άλλο ένα παιδί, να σας το πω έτσι, εισαγωγικά, έτσι. Δηλαδή θέλει τα εμβόλια του, δεν μπορούμε να το παρατήσουμε. Και πιστεύω ότι δεν είναι τόσο πολύ το κόστος. Εάν μπούμε σε ένα πρόγραμμα από την αρχή, το κόστος το μηνιαίο είναι πολύ μικρό. Εάν το παρατήσουμε. Δηλαδή. Κοιτάξτε, τα πρώτα εμβόλια είναι που θα κάνει ένα ζωάκι, δηλαδή 2-3 πρώτα εμβόλια που θα κάνει και θα χρειάζεται την τακτική συχνή επίσκεψη στον κτηνίατρο και μετά μια φορά το χρόνο είναι η επίσκεψη στον κτηνίατρο. Αυτό και τίποτα άλλο. Το κούρεμα. Το κούρεμα. Πραγματικά το κούρεμα. Συνήθως όταν τα σκυλάκια είναι μέσα στο σπίτι τα κουρεύουμε. Ναι, εντάξει, γιατί έχουμε πτώση της τρίκας 2 φορές το χρόνο. Έτσι και ενοχλεί. Τώρα, σας το ξαναλέω, εξαρτάται το κούρεμα. Δηλαδή, αν θα πάω εγώ και θέλω ένα περίεργο κούρεμα, κοτσιδάκια, τέτοια κτλ., εκεί σίγουρα θα κοστίζει γιατί θα πρέπει να ασχοληθεί ο άλλος πολλή ώρα. Ένα απλό κούρεμα δεν κοστίζει τόσο πολύ. Και δεύτερον, το κούρεμα είναι και μια διαδικασία σε ένα σκυλί λίγο δύσκολη. Δηλαδή, μπορεί να σας πιάσει ένα κτηνίατρο, μπορεί να το πιάσει 1 με 1,5 ώρα. Δεν και πολλές φορές θα αναρκώνουν κιόλας για να μπορέσουμε να τα. Πολλές φορές γιατί τα περισσότερα δεν κάθονται, είτε στρεσάρονται είτε και δαγκώνουν. Μιας και μιλήσατε για την τρίχα, είναι επικίνδυνη όλη αυτή η διαδικασία. Δηλαδή, αν πέφτει η τρίχα από το σκυλάκι και από τη γάτα ακόμη, για τη γάτα ειδικά έχουμε ακούσει ότι. Για την τοξοπλάσμωση. Ναι, μπορεί να είναι τελείως μύθος η τοξοπλάσμωση. Όχι. Ναι. Δηλαδή, τι είναι ακριβώς, σας περιγράψουμε. Η τοξοπλάσμωση, κοιτάξτε, πολύ πιο εύκολα μπορεί να. Συνήθως είναι για τις έγκυες γυναίκες, γιατί προκαλεί αποβολή. Έτσι. Το θέμα ποιο είναι ότι η γάτα γενικά στη ζωή της αποβάλλει το τοξόπλασμα γύρω στις 4 με 5 μέρες, όσες φορές και να μολυνθεί. Έτσι. Μόνο 4 με 5 μέρες όλη τη διάρκεια της ζωής της θα αποβάλει το τοξόπλασμα σε μολύνουσα μορφή για να μολύνει τον άνθρωπο. Και τι θα πρέπει, θα το αποβάλει με τα κόπρανα και θα πρέπει ο ιδιοκτήτης να μην καθαρίσει τα κόπρανα της γάτας επί 2-3 μέρες, να τα αφήσει δηλαδή εκεί, ώστε να αναπτυχθεί η μορφή αυτή, να μπει στην ώριμη μολύνουσα μορφή και να μολύνει τον άνθρωπο. Οπότε, αν έχουμε μια γατούλα και καθημερινά καθαρίζουμε τις ακαθαρσίες με γαντάκια, έτσι, για να μην λερώμε και τα χέρια μας. Και την καθαρίζουμε τοπικά με κάποια μορομάντιλα κτλ. Καθημερινά, έτσι 1-2 φορές την ημέρα, δεν υπάρχει απολύτως κανένας κίνδυνος. Πολύ πιο εύκολα θα κολλήσουμε το τοξόπλασμα εάν φάμε κάποια ομά λαχανικά ή φρούτα από έξω ή από το σπίτι μας, αν δεν τα ζεματίσουμε, δεν τα καθαρίσουμε καλά, παρά από τη γάτα μας. Είναι μύθος τελείως. Για αυτούς που κοιμούνται με τα κατοικίδια. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Αρκεί να είναι εμβολιασμένο το ζωάκι μας, έτσι. Και να παίρνει το χαπάκι αυτό που λέμε για τον εχινόκοκο που μεταδίδεται και στον άνθρωπο. Να μην έχει. Δεν υπάρχει κανένας απολύτως. Σαν να σου φαίνονται περίεργα αυτά. Όχι. Πάντως κάποιος που. Όχι, έχω αυτό. Ναι, τον βλέπω και εγώ λίγο Όχι, δεν μπορώ να. Διστάζει να το αποδεχτεί. Ναι, δεν θα το κάνω ποτέ. Το λέω. Και εγώ πάλι σας εξηγώ ότι είναι επειδή δεν το έχετε συνηθίσει. Δηλαδή, αν θα έπαιρνε κάποιος με το ζόρι ένα ζωάκι και σας το έφερνε στο σπίτι και σας έλεγε ότι πρέπει να συμβιώσει με εμάς, μετά θα ήσασταν ο πρώτος ο οποίος θα το αγαπούσε. Δεν αντιλέγω. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Δεν αντιλέγω. Το ότι έτσι έμαθα είναι αλήθεια αυτό. Γι' αυτό και έχω αυτή την άποψη. Αλλά εντάξει, αυτό από την άλλη δεν σημαίνει ότι δεν θέλουμε το ζώο του δίπλα ή να κάνουμε κάποιο κακό, έτσι, για να το διαχωρίσουμε λίγο. Γιατί δεν το συζητάμε. Είχαμε πρόσφατα περιστατικά στην παραλία που χτυπούσαν διάφορα ζώα με αιχμηρά αντικείμενα κτλ. Εντάξει, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αυτά είναι άρρωστα. Θα πρέπει να τα αφήνουμε. Το ότι δεν θέλω να το έχω δίπλα δεν σημαίνει ότι δεν τα αγαπάω κιόλας. Σίγουρα. Μα δεν μας φταίνει σε τίποτα, δεν το θέλουμε, ας μην το έχουμε στο σπίτι μας, ας μην το έχουμε, αλλά όχι να το ταλαιπωρούμε.
Είναι απαράδεκτο. Έχετε περιστατικά τέτοια? Πολλά περιστατικά κακοποίησης ζώων, ναι. Κυρίως σε αδέσποτα. Κυρίως σε αδέσποτα. Μου έχουν τύχει περιπτώσεις ιδιοκτητών που μετάνιωσαν γιατί το πήραν είτε γιατί το παιδάκι του ζητούσε κάποιο ζωάκι, το πήραν στο σπίτι, μετά διαπίστωσαν ότι έχει πολλές ευθύνες, το αφήσαν, το παρατήσαν. Δηλαδή πολλά τέτοια περιστατικά. Αυτό το βλέπουμε πολύ συχνά, ειδικά κοντά στις γιορτές. Εκεί είναι σαν παιχνίδι. Ακριβώς γι' αυτό ξεκίνησα και ανέφερα πολλές φορές τη λέξη κούκλα, ότι δεν είναι κούκλα ένα τέτοιο ζωάκι. Έχει ευθύνες. Όπως και να το κάνουμε, έχει ευθύνες. Και πρέπει να είμαστε υπεύθυνοι, γιατί καταρχήν στηρίζεται σε εμάς. Δεν μπορεί να στηριχθεί σε κάποιον άλλον. Δεν είναι ανεξάρτητα τα ζώα. Θα μας δώσετε λίγο μια εικόνα για το. Με ποια διαδικασία μπορεί κάποιος να αγοράσει ένα σκυλάκι, ένα γατάκι, τέλος πάντων ένα κατοικίδιο ζώο, αν όχι από γνωστό ή από κάποιο. Υπάρχουν καταφύγια ζώων. Υπάρχουν τα καταφύγια ζώων, ναι, είναι συνήθως τα ημίαιμα ή κάποια. Μπορεί να είναι και καθαρό τα οποία τα έχουν βρει ταλαιπωρημένα, τα έχουν πάρει, τα έχουν κάνει καλά και τα χαρίζουν επίσης. Εγώ είμαι υπέρ των καταφυγίων, να σας πω την αλήθεια, γιατί βοηθάμε ζώα τα οποία είναι ταλαιπωρημένα. Έτσι, είναι ψυχούλες οι οποίες είναι ταλαιπωρημένες, έχουν βρει εκεί καταφύγιο και εμείς πάμε και τους χαρίζουμε μετά τα ταλαιπωρεί στο δικό μας το σπίτι. Τώρα από εκεί και πέρα, αν θέλει κάποιος να αγοράσει κάποιο καθαρό αιμό, υπάρχουν και εκτροφία, υπάρχουν και pet shop τα οποία πουλάνε καθαρό αίμα ζωάκια. Αυτές οι συνθήκες κάτω από τις οποίες ζουν αυτά τα ζωάκια στα κλουβάκια συνήθως είναι καλές, τα προσέχουν. Και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος ο οποίος θα προμηθευτεί, θα αγοράσει ένα τέτοιο κατοικίδιο, είναι να πάει στον κτηνίατρό του να το τσεκάρει. Έτσι, να δει αν είναι υγιέστατο. Είναι το βασικό. Μάλιστα, πολύ ωραία. Πάντως και χαμστεράκια βλέπω. Και χαμστεράκια, ναι. Και αυτά τα μικρά τα ζωάκια είναι. Να ρωτήσω κάτι. Επειδή είχαμε κουβέντα προχθές όχι σε παρέα γιατί θα έχουμε κτηνίατρο κτλ. Στην εκπομπή, με ρώτησαν. Οι χελώνες ζουν στο νερό, σε γυάλα μεγάλη, μικρή, αντέχουν ή πεθαίνουν γρήγορα? Αντέχουν, απλώς εντάξει, δεν είναι από τα ζώα τα οποία αντέχουν τόσο πολύ. Έτσι θέλουν ιδιαίτερες συνθήκες. Και οι χελώνες και τα χαμστεράκια και τα κουνελάκια, όλα αυτά είναι πολύ ευαίσθητα. Και τα ψαράκια ακόμη. Γιατί έχω ακούσει από πολλούς γνωστούς που είχαν ψαράκια και ένα-ένα έφευγαν σιγά-σιγά παρότι τα πρόσεχαν. Οπότε θέλουν ιδιαίτερη προσοχή και φροντίδα. Ωραία πράγματα. Ωραία. Λοιπόν, σε πείσαμε? Εμένα. Όχι, δεν αλλάζει άποψη μου. Απλά έχω μια συγκεκριμένη. Δεν τον πείσαμε. Εγώ είπα μόνο έτσι. Αν δηλαδή κάποιος το φέρει, ναι, ή σαν δώρο ή σαν. Να σας πω κάτι, εμένα δεν μου βοηθάει και η δουλειά μου. Φεύγω το πρωί από το σπίτι, γυρνάω το βράδυ. Πότε να το πάω βόλτα, πότε να το φροντίσω? Όταν γυρνάω στο σπίτι, δεν έχω το κουράγιο εκείνη τη στιγμή. Είναι δύσκολο. Να βγάλω το σκύλο βόλτα. Μα είναι και για το ζώο θα είναι δύσκολο. Δηλαδή θα πρέπει να έχει. Μα κρίμα για το ζώο είναι, δεν είναι για μένα. Καλύτερα σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν. Όταν οι ρυθμοί της δουλειάς θα γίνουν πιο ήρεμοι κάποια στιγμή, πιθανόν να χρειαστεί τα. Δύσκολο το βλέπω. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Μέχρι τότε θα ξέρεις όλες τις συμβουλές και όλα στις φροντίδες που πρέπει να δίνεις ένα ζωάκι για να είσαι έτοιμος. Όταν έρθει η μεγάλη ώρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά μαζί μας. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα να υποδεχτούμε τον κύριο Τσαλταμπάση.